Στο βίντεο αυτό θα σας μιλήσω για ένα πρόβλημα που μπορεί να συναντήσουμε στο boiler. Εάν παρατηρήσετε ότι το νερό δεν ζεσταίνεται όσο θα έπρεπε, παρόλες τις εξαερώσεις που έχετε κάνει, υπάρχει περίπτωση μέσα στο κύκλωμα του boiler να έχει συσσωρευτεί άμμος. Να έχει συσσωρευτεί άμμος εάν δεν υπάρχει κάποιο φίλτρο στην κεντρική γραμμή του νερού. Για να μπορέσουμε να το ελέγξουμε αυτό, θα πρέπει να κάνουμε το εξής. Σε δύο σημεία του boiler, στο ένα σημείο γράφει είσοδος καλοριφέρ, στο άλλο γράφει έξοδος καλοριφέρ. Πάμε στο σημείο που γράφει είσοδος καλοριφέρ και βλέπουμε ότι κάπου έχει ένα βανάκι. Αυτό εδώ πέρα για παράδειγμα. Κλείνουμε αυτό το βανάκι και πάμε μετά στο σημείο που γράφει έξοδος καλοριφέρ. Ξεβιδώνουμε το ρακόρ, φυσικά έχοντας από κάτω μία μικρή λεκάνη ή ένα κουβαδάκι ή οτιδήποτε. Ξεβιδώνουμε αυτό το ρακόρ και θα το αφήσουμε να τρέξει. Πιθανότατα θα δείτε και μαζί με το νερό να συμπαρασύρει και την άμμο. Για να μπορέσετε να το καθαρίσετε ακόμα καλύτερα, θα πάτε πάλι στο βανάκι το οποίο κλείσαμε προηγουμένως. Θα το ανοίξετε λίγο και θα το αφήσετε για μερικά δευτερόλεπτα να τρέξει, ούτως ώστε να καθαρίσει ακόμα καλύτερα. Εφόσον το κάνετε αυτό, βιδώνετε πάλι το ρακόρ στη θέση του, ενδεχομένως να χρειαστεί και μία εξαέρωση. Θέτετε σε λειτουργία τον καυστήρα και θα δείτε ότι το νερό πλέον θα έχει μεγαλύτερη θερμοκρασία από ό,τι είχε προηγουμένως. Ευχαριστώ και καλή επιτυχία.